Ερευνητές από το University College London και το George Mason University εντόπισαν την ακριβή πηγή δυνητικά επικίνδυνων ηλιακών σωματιδίων που εκτοξεύονται από τον ήλιο και μπορούν να απειλήσουν διάφορες δραστηριότητες στη Γη. Τα σωματίδια υψηλής ενέργειας απελευθερώνονται από τον ήλιο κατά τη διάρκεια ηλιακών καταιγίδων που σημειώνονται στην εξωτερική του ατμόσφαιρα. Αυτά μπορούν να επηρεάσουν σημαντικά ή και να απειλήσουν τη ζωή στη Γη. Συγκεκριμένα, τα σωματίδια θα μπορούσαν όχι μόνο να βλάψουν αστροναύτες, αεροσκάφη και δορυφόρους, αλλά οι επιστήμονες φοβούνται ότι κάποια μέρα θα μπορούσαν να πληγούν από μια πιο επικίνδυνη και μακροχρόνια διαταραχή. Το 1859, μια μεγάλη ηλιακή καταιγίδα που πήρε την ονομασία Carrington Event προκάλεσε εκτεταμένα προβλήματα σε τηλεγραφικά συστήματα σε ολόκληρη την Ευρώπη και τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Δεδομένου ότι εξαρτώμαστε σε μεγάλο βαθμό από την ηλεκτρική ενέργεια, μια επαναλαμβανόμενη καταιγίδα τέτοιου μεγέθους θα μπορούσε να είναι πολύ καταστροφική. Οι ερευνητές πιστεύουν ότι έχουν εντοπίσει την πηγή από την οποία προέρχονται αυτά τα σωματίδια, σε μια προσπάθεια να προβλέψουν καλύτερα πότε θα μπορούσαν να χτυπήσουν ξανά. Τα ευρήματα των επιστημόνων που δημοσιεύτηκαν στο περιοδικό Science Advances δείχνουν ότι τα σωματίδια έχουν το ίδιο δακτυλικό αποτύπωμα με το πλάσμα που βρίσκεται χαμηλά στην κορώνα του ήλιου κοντά στη χρωμόσφαιρα. Η co-author της έρευνας, Dr. Stephanie Yardley, ανέφερε ότι αυτά τα ενεργειακά σωματίδια, αφότου εκτοξευθούν, επιταχύνονται από εκρήξεις που ταξιδεύουν με ταχύτητα μερικών χιλιάδων χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο. Πρόσθεσε ακόμη ότι τα σωματίδια μπορούν να φτάσουν στη Γη πολύ γρήγορα, μέσα σε λίγα λεπτά έως μερικές ώρες, με αυτά τα συμβάντα να μπορούν να διαρκέσουν μέρες. Προς το παρόν, οι ερευνητές μπορούν να κάνουν προβλέψεις για αυτά τα συμβάντα μόνο όταν λαμβάνουν χώρα, καθώς είναι πολύ δύσκολο να τα προβλέψουν προτού συμβούν. Ωστόσο, με την καλύτερη κατανόηση των διαδικασιών του ήλιου, μπορούν να βελτιώσουν τις προβλέψεις έτσι ώστε όταν προκύψει μια μεγάλη ηλιακή καταιγίδα να έχουν χρόνο να δράσουν για να μειώσουν τους ενδεχόμενους κινδύνους. Οι ερευνητές πραγματοποίησαν την ανακάλυψη χρησιμοποιώντας μετρήσεις από το δορυφόρο WIND της NASA που βρίσκεται ανάμεσα στον ήλιο και τη Γη. Επιπλέον, ο επικεφαλής της έρευνας, Dr. David Brooks, ανέφερε ότι οι επιστήμονες ξεκινούν τώρα ένα νέο ηλιακό κύκλο και μόλις ξεκινήσει αυτός θα χρησιμοποιήσουν τις ίδιες τεχνικές για να δουν αν τα αποτελέσματά τους είναι γενικά αλήθεια ή αν αυτά τα συμβάντα είναι ασυνήθιστα. Τόνισε ακόμη πως είναι σημαντικό το γεγονός ότι η κατανόησή τους για τους μηχανισμούς πίσω από τις ηλιακές καταιγίδες και τα ηλιακά ενεργειακά σωματίδια είναι πιθανό να προχωρήσει γρήγορα τα επόμενα χρόνια, χάρη στα δεδομένα που θα αποκτηθούν από δύο διαστημόπλια, το Solar Orbiter του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος και το Parker Solar Probe της NASA, που κατευθύνονται πιο κοντά στον ήλιο από οποιοδήποτε άλλο διαστημικό σκάφος.